Έχω λίγο άγχος έτσι, γιατί πρώτη φορά μιλάω σε τόσο κόσμο. Εδώ δεν κάθεται κανείς εδώ μπροστά. Πήγα να κάθεται έξω. Θέλω να σας ευχαριστήσω με όλη μου την καρδιά για τη σημερινή ανταπόκρισή σας. Επίσης να σας ευχαριστήσω, μιας και βρεθήκαμε τώρα μετά τις προηγούμενες εκλογές, για τη στήριξη που μου προσφέρατε την προηγούμενη εκλογή μάχη και βγήκα πρώτος στο ψηφοδέλτιο και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να είμαι επικεφαλής της λίστας με το ψηφοδέλτιο του Ποταμιού και σε αυτές τις εκλογές. Βέβαια, κανένας και κυρία εμείς οι επιχειρηματίες δεν θέλαμε να έχουμε ξανά εκλογές, γιατί όπως ξέρετε μια τέτοια διαδικασία το μόνο που κάνει είναι να μας δημιουργεί προβλήματα, να δημιουργεί τεράστιο κόστος. Βέβαια κάποιοι λένε ότι η δημοκρατία πρέπει να εκφράζεται με συνεχείς εκλογικές αναμετρήσεις ή με συμμετοχή του λαού, αλλά νομίζω ότι παραφορτάσαμε δημοκρατία. 3 εκλογικές αναμετρήσεις μέσα στον χρόνο κόστησαν μόνο στη χώρα πάνω από 200 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία στις συνθήκες που ζούμε είναι απαραίτητα, τα χρειαζόμαστε, γιατί θα μπορούσαμε να καλύψουμε πάρα πολλές ανάγκες και με αυτά τα λεφτά θα καλύπτουμε και κάποιες τρύπες από αυτά τα ισοδύναμα που σήμερα ψάχνουν όλοι για να μπορέσουν να απαλύνουν λίγο τον κόσμο από τη βαριά φορολογία που υπήρξε τα προηγούμενα χρόνια και που έρχεται και με το νέο μνημόνιο. Και όπως ξέρετε ότι με 200 εκατομμύρια ευρώ που στήχησαν αυτές τις εκλογές θα μπορούσαν κάλλιστα να καλυφθούν οι ανάγκες του ΕΚΑΒ σε ανταλλακτικά των ασθενοφόρων, που πολλές φορές έχουμε ανθρώπους που σκοτώνονται στον δρόμο και δεν έχει πάει το ΕΚΑΒ να τους μπορέσει να το αντιμετωπίσει, ή να καλύψουμε τα κενά στα νηπιαγωγεία και στους βρεφονηπιακούς σταθμούς, όπου φέτος ιδιαίτερα παρουσιάζονται πάρα πολλά προβλήματα στην λειτουργία τους. Άρα λοιπόν νομίζω ότι καλή είναι η δημοκρατία, καλή είναι η συμμετοχή στις εκλογές, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να σκεφτόμαστε και το τεράστιο κόστος. Να μην πούμε το κόστος που έχει η πραγματική οικονομία, γιατί λίγο πολύ εσείς ως επιχειρηματίες ξέρετε πολύ καλά ότι όλες αυτές οι εκλογικές αναμετρήσεις, τουλάχιστον για το 2015, το μόνο που κατάφεραν είναι να μας δημιουργήσουν περαιτέρω προβλήματα με την ύφεση, περαιτέρω προβλήματα στην ανεργία και περαιτέρω προβλήματα στον τζίρο των επιχειρήσεων που πάει το κακό στο χειρότερο. Σήμερα εδώ οι περισσότεροι από εμάς είμαστε συνάδελφοι επιχειρηματίες, έμποροι, βιοτέχνες, παροχής υπηρεσιών και είναι οι άνθρωποι που τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια έχουν δεχτεί τη μεγαλύτερη πίεση από τις διάφορες καταστάσεις και τα απανωτά μνημόνια που μας επέβαλαν όλα αυτά τα χρόνια. Το κακό είναι το ότι με την κρίση που βρεθήκαμε το 2009 υπήρχε δυνατότητα έγκαιρα να αντιμετωπίσουμε κάποια πράγματα, αλλά δυστυχώς ο πολιτικός κόσμος φέρθηκε πολύ ανώρημα, άργησαν να οριμάσουν. Το 2010 ξεκινήσαμε με τον Παπανδρέου με το λεφτά υπάρχουν, έτσι, και τελικά γρήγορα διαπίστωσε και ορίμασε ότι τελικά δεν υπήρχαν λεφτά και πήγαμε στο πρώτο μνημόνιο. Στη συνέχεια είχαμε τον κύριο Σαμαρά, ο οποίος με τα ζάπια μας πρόσφερε λύσεις γρήγορες, αλλά και όταν και αυτός ανέλαβε την εξουσία, είδε ότι τα πράγματα δεν είναι όπως τα υπολόγισε, θα μπορέσουμε να φάμε το δεύτερο μνημόνιο. Και τέλος ήρθε ο κύριος Τσίπρας που θα άσχιζε τα μνημόνια, θα μας έφερε την ελπίδα, θα μας έφερε την ανάπτυξη, θα αντιμετώπιζε την ανεργία και δυστυχώς διαπιστώθηκε μετά από 7 μήνες τίποτα από αυτά δεν έγινε και το μόνο που έγινε είναι να υπογραφεί ένα νέο μνημόνιο για τα επόμενα χρόνια. Δυστυχώς το πολιτικό σύστημα άργησε να οριμάσει. Ευτυχώς βέβαια φαίνεται να ορίμασε, φαίνεται, δεν είμαστε σίγουροι ακόμα, αλλά αυτά τα δίδακτρα το να μάθουν μας κόστησαν πάρα πολλά. Μας κόστησαν πάνω από 32 εκατομμύρια επιπλέον στο δημόσιο χρέος, μας κόστησαν, όπως υπολογίζουν οι εκθέσεις της ΕΣΕ και της ΓΕΣΕΒΕ, σχεδόν επιπλέον 300.000 θέσεις εργασίας θα χαθούν από την πραγματική οικονομία και μας κόστησαν ένα χρέος το οποίο ανταλευεί κατά 23% επιπλέον το καθάριστο εθνικού προϊόντος. Αυτά καταλαβαίνετε για να βγουν και να αντιμετωπιστούν θα χρειαστούν πρόσθετες θυσίες. Με λίγα λόγια, φάγαμε 5 χρόνια τζάμπα και βερσέ και η επιβάρηση ήταν μεγαλύτερη. Το πρόβλημα λοιπόν είναι τι κάνουμε από εδώ και πέρα και πώς θα πάμε στην επόμενη ημέρα.
Αυτό λοιπόν που εμείς από Τάμι, από την πρώτη μέρα που δημιουργηθήκαμε, γιατί όπως ξέρετε δεν έχουμε και πολλά χρόνια ζωής, 1,5 χρόνο είναι η ζωή μας, τουλάχιστον εμείς οριμάσαμε από την αρχή. Και είπαμε από την αρχή ότι για να ξεπεραστούν τα προβλήματα της χώρας, αυτό που απαιτείται είναι να υπάρξει μια πολιτική συνεννόηση, μια πολιτική συνέντευξη όσο γίνεται περισσότερων δυνάμεων και κυρίως ποιων δυνάμεων, αυτών που σκέφτονται τη χώρα σε έναν ευρωπαϊκό προσανατολισμό. Γιατί κακά τα ψέματα, το μεγάλο διακύβευμα που και σήμερα αντιμετωπίζουμε, αυτό δηλαδή που κατά τη γνώμη μας θα έρθουμε να αντιμετωπίσουμε μετά την 20η Σεπτεμβρίου, είναι ένα και μοναδικό. Θα συνεχίσει η χώρα σε μια πορεία ευρωπαϊκή, θα συνεχίσει η χώρα να είναι σε μια κατεύθυνση αναπόσπαστο κομμάτι της Ευρώπης και προχωρώντας σε κάποιες απαραίτητες αλλαγές, μεταρρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν, να πορευτούμε και να γίνουμε ισότιμοι και να γίνουμε ένα κανονικό κράτος στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ή θα οδηγηθούμε σε τρίτα και τέταρτα μνημόνια και ενδεχομένως σε μια χρεοκοπία και σε αχαρτογράφητα νερά που θα μας οδηγήσουν σε καταστάσεις ανεξέλεγκτες και καταστάσεις χρεοκοπίας. Νομίζω ότι αυτό είναι το δίλημμα το πραγματικό που θα πρέπει να αντιμετωπιστεί και για να αντιμετωπιστεί αυτό με αποτελεσματικότητα θα πρέπει την επομένη των εκλογών εκείνες οι δυνάμεις που κατά τη γνώμη μου θα είναι και οι δυνάμεις οι οποίες θα υπερισχύσουν και έχουν ευρωπαϊκό προσανατολισμό να καθίσουν κάτω, να παραμερίσουν τις οποιασδήποτε πολιτικές και ιδεολογικές διαφορές που τους χωρίζουν, γιατί σήμερα το πρόβλημα δεν είναι να καθίσουμε να δούμε ποιος είναι πιο αριστερός, ποιος είναι πιο δεξιός και ποιος είναι πιο κεντρός, αλλά να πιάσουμε το καράβι που καθημερινά είναι στο βάλτο και πάει κάθε μέρα πόντο-πόντο προς τον πάτο και πριν αυτό σκεπαστεί εξ ολοκλήρου από τη λάσπη και δεν βγαίνει πλέον από τη λάσπη, να μπορέσουμε να το βγάλουμε στο ισιάδι, να το καθαρίσουμε και να πορευτούμε μετά στη νέα κατάσταση. Και φυσικά όταν βγει στο σιάδι, τότε μπορούμε να μαλώσουμε αν πρέπει τις φλόγες να τις βάψουμε μπλε, πράσινες ή κόκκινες. Και νομίζω ότι σήμερα, αν θέλουμε να έχουμε να πάμε μια εθνική συνεννόηση, αυτό που χρειάζεται είναι οι πολιτικές δυνάμεις, αυτό που είπα πριν, να παραμερίσουν τις διαφορές τους και να πάμε μπροστά. Ακούμε τις τελευταίες μέρες, ενώ όλες οι λεγόμενες φιλοευρωπαϊκές δυνάμεις ψήφισαν πριν μερικές μέρες τη συμφωνία, το μνημόνιο, τελικά ξαναφορέσουν τις αντιμνημονιακές τους φορεσές. Ακούμε το ΣΥΡΙΖΑ να μας λέει ότι θα υπάρξουν παράλληλα προγράμματα τα οποία θα αντιμετωπίσουν ενδεχομένως τις επιπτώσεις από το μνημόνιο. Ακούμε τη Νέα Δημοκρατία να υπόσχεται στους αγρότες ότι εμείς θα τα αλλάξουμε όλα και θα φτιάξουμε διαφορετικά προγράμματα και διάφορα τέτοια. Κατά τη γνώμη μου είναι κουραφέξαλα. Σήμερα ακούσατε τον κύριο Γιούγκερ να βγαίνει και να λέει ότι το πρόγραμμα το οποίο ψήφισε η κυβέρνηση πρέπει να εφαρμοστεί απαρέγκλητα. Μα θα μου πείτε τι θα γίνει, θα πάμε ξανά σε νέους φόρους, θα πάμε σε νέες επιβαρύνσεις, μπορεί η Ελλάδα να βγει από το χάος, να βγει από την κατάσταση αυτή, εάν συνεχίσουν τα μνημόνια. Εδώ να πούμε και το εξής. Όπως ξέρετε, η συμφωνία έχει δύο σκέλη. Το πρώτο σκέλος είναι το σκέλος των διαρθρωτικών μέτρων και το δεύτερο σκέλος είναι το σκέλος των δημοσιονομικών μέτρων. Και εκεί που είναι και οι μεγαλύτερες επιβαρύνσεις. Όσον αφορά το σκέλος των διαρθρωτικών μέτρων, είναι εκείνο το κομμάτι που δεν εφαρμόστηκε ούτε στο πρώτο μνημόνιο, ούτε στο δεύτερο και καλείται τώρα σωρευτικά να το αντιμετωπίσει η τρίτη αυτή συμφωνία που ψηφίστηκε χθες. Και κατά τη γνώμη μου, είναι το μοναδικό κομμάτι το οποίο δεν έχει δημοσιονομικά μέτρα. Δηλαδή δεν κοστίζει κάτι, δεν πρόκειται να επιβαρύνει ασφαλισμένους, συνταξιούχους και μισθωτούς. Γιατί όμως δεν προχωράει? Γιατί αντιμετωπίζει πολλά συμφέροντα. Χτυπάει πολλά συμφέροντα. Συμφέροντα συντεχνιών, και ξέρουμε ότι υπάρχουν πολλές συντεχνίες στην Ελλάδα που κρατούν για τον εαυτό τους κάποια πράγματα τα οποία δεν αφήνουν την οικονομία να προχωρήσει. Υπάρχουν συμφέροντα συνδικαλιστικών φορέων οι οποίοι δεν θέλουν να προχωρήσουν κάποιες αλλαγές και υπάρχουν και μεγάλα οικονομικά συμφέροντα που τα έχουν βρει με το κράτος, έχουν κρατικές προμήθειες που άμα προχωρήσουν οι διαρθρωτικές αλλαγές της απελευθέρωσης των επαγγελμάτων, της απελευθέρωσης της οικονομίας και κυρίως των αποκρατικοποιήσεων, τότε πραγματικά πάνε περίπου όλα αυτά τα συμφέροντα. Ξέρετε πολύ καλά ότι στο κομμάτι των διαρθρωτικών αλλαγών υπάρχουν πολλές μεταρρυθμίσεις οι οποίες εφόσον γίνουν, κατά τη γνώμη μας, θα δώσουν το ένασμα, θα δώσουν εκείνη την όθηση να αρχίσει η οικονομία να ρολάρει. Και γιατί το λέω? Πιστεύω ακράδαντα σαν οικονομολόγος, σαν άνθρωπος της πιάτσας, σαν άνθρωπος που ζει την οικονομία καθημερινά μέσα στις επιχειρήσεις, ότι εφόσον διαμορφώσουμε ένα κλίμα διαφορετικό την επόμενη μέρα, ένα κλίμα σταθερότητας, ένα κλίμα
όπου θα επανέλθει η εμπιστοσύνη των πολιτών, των επενδυτών απέναντι στο κράτος, απέναντι στο τραπεζικό σύστημα, τότε κατά τη γνώμη μου θα είναι μια ουσιαστική βάση για να προχωρήσουν οι μεγάλες αλλαγές και να αρχίσει η οικονομία να ανακάμπτει. Και πιστεύω ότι ο μόνος τρόπος για να αντιμετωπιστούν τα σκληρά δημοσιονομικά μέτρα, τα μέτρα τα οποία μας επιβάλλονται με τις επιπλέον φορολογίες, τα μέτρα που επιβάλλονται με κάποιες μειώσεις στους συνταξιούχους, οι οποίες θα έρθουν, έτσι το ξέρουμε, έχουν ψηφιστεί αυτά τα πράγματα. Και κάποια άλλα πράγματα, η μόνη προϋπόθεση, ο μόνος τρόπος για να αρχίσουν να απαλληθούν όλα αυτά τα στρώματα του λαού είναι να πάρει η οικονομία μπροστά, να μπορέσει η οικονομία να αρχίσει να ανεβαίνει, να αρχίσει να παράγεται νέο προϊόν, νέος πλούτος και μέσα από εκεί να πάρουμε εκείνο το μερίδιο που αναλογεί για να καλύψουμε τα κενά τα οποία δημιουργούνται από τα δημοσιονομικά μέτρα. Πώς όμως θα γίνει αυτό? Είπα και πριν. Είπαμε να επανέλθει η εμπιστοσύνη, να δώσουν οι πολιτικοί μας εκείνο το μήνυμα ότι πραγματικά η χώρα μπαίνει σε μια κανονικότητα και είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της υπόλοιπης Ευρώπης. Κατά τη γνώμη μου, τρεις είναι οι προϋποθέσεις για να γίνει αυτό το πράγμα. Το οποίο θα δώσει και όθηση στην οικονομία. Το πρώτο είναι η λεγόμενη πολιτική σταθερότητα. Κατά τη γνώμη μου, και αυτή είναι μια πρόταση του Ταμείου, είναι ότι οι δυνάμεις που θα συγκροτήσουν την επόμενη κυβέρνηση θα πρέπει να αποφασίσουν ότι για τα επόμενα 3-4 χρόνια δεν θα ξαναγίνουν εκλογές. Δηλαδή οι επόμενες εκλογές να γίνουν το 1919 συμφωνημένα. Το 2019, συγγνώμη. Λοιπόν, άρα αυτό εξασφαλίζει σε σημαντικό βαθμό την πολιτική σταθερότητα. Το δεύτερο που χρειάζεται κατά τη γνώμη μου είναι ένα φορολογικό πλαίσιο το οποίο και αυτό θα είναι σταθερό για πολλά χρόνια. Δηλαδή για τα επόμενα 5-6 χρόνια να ψηφιστεί ένα φορολογικό νομοσχέδιο το οποίο θα γίνει κοινά αποδεκτό και θα δίνει το μήνυμα στους επενδυτές ότι στην Ελλάδα πλέον δεν θα αλλάζουμε κάθε μήνα και κάθε δύο μήνες φορολογικά νομοσχέδια και δεν θα ξέρει κανένας επενδυτής τι τον περιμένει την επόμενη μέρα. Άρα λοιπόν σημαντική προϋπόθεση είναι και αυτή. Το τρίτο σημαντικό θέμα, κατά τη γνώμη μου, είναι η πάταξη της γραφειοκρατίας. Ξέρετε πολύ καλά ότι ένα μεγάλο πρόβλημα το οποίο αντιμετώπισαν όλοι οι επενδυτές και κυρίως αυτοί που ερχόταν από το εξωτερικό να επενδύσουν στην Ελλάδα, που καθόταν 2-3 χρόνια, παλεύαμε τη γραφειοκρατία, παλεύαμε τα χαρτιά, παλεύαμε με τις μίζες, παλεύαμε με τις δημόσιες υπηρεσίες και τελικά κάποια στιγμή αφού ξοδεύαν 100-200.000 ευρώ και δεν έβγαινε άκρη, οι περισσότεροι τα εγκαταλείπαν και φεύγαν. Ξέρετε επίσης πολύ την ιστορία του γνωστού ξενοδόχου του Έλληνα του Καπετάνιου στην Πύρο της Μεσσηνίας, όπου ξεκίνησε μια ξενοδοχειακή μονάδα τεράστια πριν 10 χρόνια, καθόρισε τελικά μετά από 10 χρόνια να την κατασκευάσει και αντιμετώπισε τόσα γραφειοκρατικά θέματα που έγραψε βιβλίο με τίτλο «Η Οδύσσια ενός επενδυτή». Αυτός βέβαια είχε το κουράγιο, ήταν Έλληνας και ήξερε την τοπία να αντέξει. Και τελικά άντεξε και σήμερα έχουμε μια ξενοδοχειακή μονάδα η οποία είναι στολίδι για την Ελλάδα και για όλο τον κόσμο. Όμως ποιος άλλος επενδυτής θα έχει αυτό το στένος, θα έχει αυτό το κουράγιο να περιμένει 10 χρόνια για να ξεπεράσει τα γραφειοκρατικά εμπόδια? Σχεδόν κανένας. Άρα λοιπόν κατά τη γνώμη μας η γραφειοκρατία πρέπει να παταχθεί δυναμικά. Αυτό κατά τη γνώμη μας θα γίνει και ως εξής. Μόνο με μία απλή αίτηση μέσω διαδικτύου ο κάθε υποψήφιος επενδυτής, ο κάθε άνθρωπος ο οποίος θέλει να κάνει μια επιχείρηση να μπορεί με τη σύμφωνη γνώμη του δικηγόρου του, του λογιστή του και του μηχανικού του να υπάρχει η έννοια της αυτοδέσμευσης ότι θα τηρήσετε τους νόμους που προβλέπονται από την νομοθεσία την εκάστοτε. Και από εκεί και πέρα την επόμενη κιόλας να ξεκινάει η επιχείρησή του και να μπορεί έτσι στη διάρκεια του χρόνου, όσο θα διαρκεί, το κράτος όποτε θέλει να πάει τον ελέγξει αν τηρούνται οι κανονισμοί ή όχι. Αυτά ισχύουν σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, ισχύουν στις σύγχρονες οικονομίες και πρέπει να γίνει. Άρα λοιπόν αυτές οι τρεις ουσιαστικές προϋποθέσεις εφόσον προχωρήσουν και παράλληλα με αυτό αξιοποιηθούν τα κονδύλια του ΕΣΠΑ και τα κονδύλια τα επενδυτικά σε παραγωγικές όμως δυνατότητες, νομίζω ότι θα δοθεί ένα πλαίσιο τέτοιο που να αρχίσει να ρολάρει η οικονομία. Να σας πω ορισμένα παραδείγματα. Αυτόν τον καιρό πήγα σε όλη την επαρχία, μίλησα με αγρότες, μίλησα με βιβλιοτέχνες, μίλησα με εμπόρους. Ξέρετε πολύ καλά ότι το πρόβλημα είναι ότι αυτά τα οποία αντιμετωπίζουν καθημερινά αυτοί οι άνθρωποι δυστυχώς δεν φτάνουν στην πολιτική ηγεσία. Να σας πω ένα μικρό παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν επιδοτήσεις για τους αγρότες και υπάρχουν τα λεγόμενα ιστορικά δικαιώματα. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό?
σημαίνει κάποιος, επειδή έχει τα δικαιώματα των επιδοτήσεων από το 2012 ακόμα, είτε καλλιεργεί, είτε δεν καλλιεργεί, είτε έχει κοπάδια, είτε δεν έχει κοπάδια, συνεχίζει να παίρνει τα δικαιώματα. Αυτό είναι απαράδεκτο. Πρέπει κάποια στιγμή να αλλάξει αυτό το καθεστώς και τα δικαιώματα να μεταφέρονται σε αυτούς που παράγουν. Και κυρίως σε ποιους? Στους νέους αγρότες που έχουν όρεξη να μπουν στον πρωτογενή τομέα και δυστυχώς δεν έχουν δυνατότητα σήμερα να έχουν δικά τους δικαιώματα. Είναι λοιπόν μια καινοτομία που το ποτάμι την προτείνει και νομίζω θα δώσει νέα όθηση στον αγροτικό τομέα. Επίσης, να πω στο εξής, ότι με την πρόσφατη φορολογία στους αγρότες επιβάλλεται μια επιβάρυνση 13% στην πρώτη φάση και 26% μετέπειτα. Και βέβαια ισχύει ότι και για εμάς τους επαγγελματίες, έτσι. Ξέρετε πολύ καλά ότι εμείς οι επαγγελματίες πληρώνουμε 26% φόρο από το πρώτο ευρώ, 55% προκαταβολή, η οποία σε λίγο θα πάει 100% τα επόμενα χρόνια με το νέο μνημόνιο και δεν έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε κανένα φορολόγητο ποσό. Εμείς τι λέμε? Εμείς λέμε καταρχήν για τους αγρότες, ιδίως οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι ανήκουν σε συνεταιρισμούς και σε ομάδες παραγωγών, επειδή όλη τους η παραγωγή δεν μπορεί να κρυφτεί, δεν μπορεί δηλαδή αυτός που παραδίδει στον συνεταιρισμό να κρύψει κάτι από τον τζίρο του, άρα όλα φαίνονται, να απαλλάσσεται, να έχει ένα φορολόγητο ποσό. Και αυτό μπορεί να είναι σαν μισθός της οικογένειας, δηλαδή ο αγρότης, η γυναίκα, ο άντρας, το παιδί που ασχολούνται, να δικαιούνται ένα μισθό, ο οποίος να έχει το αφορολόγητο που έχουν και οι μισθωτικοί συνταξιούχοι και ταυτόχρονα να αφαιρείται από τα έξοδα των επιχειρήσεών τους, της αγροτικής δραστηριότητας. Το ίδιο θα πρέπει να γίνει και για τις επιχειρήσεις. Θα πρέπει, για παράδειγμα, ο επιχειρηματίας που είναι αυτοαπασχολούμενος ή ο επιχειρηματίας ο οποίος έχει μια ομόρφη εταιρεία να δικαιούται εκτός από το επιχειρηματικό κέρδος που φορολογείται με 26%, να δικαιούται μισθό ως υπάλληλος. Γιατί εμείς στην ουσία είμαστε υπάλληλοι της δουλειάς μας. Και αυτό να έχει το αφορολόγητο που έχουν και οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι. Και αυτή είναι μια πρόταση του ποταμιού. Μακροπρόθεσμα, βέβαια, η προτάση του ποταμιού είναι ότι θα πρέπει η φορολογία κυρίως των επιχειρήσεων να πέσει κάτω από 20%. Το 26% και το 100% προκαταβολή είναι απαράδεκτο και δεν μπορεί να δώσει δυνατότητα στις επιχειρήσεις να μπορέσουν να προχωρήσουν και να κάνουν κάποιες, να δημιουργήσουν τζίρο. Θέλω να πω με λίγα λόγια το ότι σήμερα πρέπει τουλάχιστον στον κόσμο των επιχειρήσεων, γιατί είναι ο μοναδικός αντίποδας που θα μπορέσει σε αυτό το πλαίσιο που ανέφερα πριν να δημιουργήσει ανάπτυξη, πρέπει να δοθούν κίνητρα. Και κίνητρα ουσιαστικά. Ξέρουμε πολύ καλά ότι το δημόσιο έχει τελειώσει. Το δημόσιο δεν μπορεί να δημιουργήσει νέες θέσεις εργασίας. Το δημόσιο δεν θα είναι αυτό ο οποίος θα είναι πρωτοπόρος. Ο κύριος φορέας θα είναι ο ιδιωτικός τομέας. Εδώ να πούμε το εξής. Καλά είπαμε ότι δημιουργούμε το πλαίσιο. Πώς όμως θα ξεκινήσουν οι επιχειρήσεις να δουλεύουν και τι πρέπει να βάλουν σαν προτεραιότητα? Κατά τη γνώμη μου, το πρωτεύον, αυτοί που θα είναι η ομπροστοφυλακή, αυτοί που θα κινήσουν καλύτερη την οικονομία, είναι οι επενδύσεις που θα προκύψουν από τις αποκρατικοποίησεις. Ξέρετε, αεροδρόμια, λιμάνια, ενέργεια, σιδηρόδρομοι. Όπως έχετε ακούσει, πρόσφατα που εγκαινιάστηκε η διόρυγα του Σουέζ, τετραπλασιάζονται τα καράβια που θα έρχονται από την Ανατολή προς την Ευρώπη. Φανταστείτε τώρα το λιμάνι της Θεσσαλονίκης να δέχεται λοιπόν από τις επενδύσεις που θα γίνουν εκεί πέρα τα καράβια και τα εμπορευματοκιβώτια που θα έρθουν για την Ευρώπη, το τι ανάπτυξη θα πάρει. Και φανταστείτε και ο τομέας στη Δυτική Μακεδονία των μεταφορών, τι ανάπτυξη θα έχει. Ξέρετε πολύ καλά ότι στη Δυτική Μακεδονία πανέκαθεν υπήρχε έντονος και πολύ δραστήριος μεταφορικός τομέας. Αυτή τη στιγμή έχει σβήσει. Η ανάπτυξη του λιμανιού της Θεσσαλονίκης, κατά τη γνώμη μας, θα δώσει μεγάλη όθηση και ανάπτυξη και στη Δυτική Μακεδονία με τις μεταφορές. Το δεύτερο κομμάτι, το οποίο νομίζω ξεκινώντας αυτή που θα δώσει μια όθηση μεγάλη, είναι 2-3 μεγάλες επενδύσεις που θα πρέπει να γίνουν σε συγκεκριμένες τομείς και με μπροστά το δημόσιο. Όπως παράδειγμα η γνωστή επένδυση της 5ης μονάδας της ΔΕΗ. Ξέρετε πολύ καλά ότι η 5η μονάδα της ΔΕΗ έχει κανονίσει το γυφύρι της Άρτας. Ο νημερής το χτίζεται, το βράδυ γκρεμιζόταν. Εδώ και 3 χρόνια θα ξεκινήσει και ποτέ δεν ξεκινάει. Και δεν ξεκινάει γιατί η ΔΕΗ ως επιχείρηση και το κράτος με την αναξιοπιστία που υπάρχει στο τραπεζικού τομέα, δεν υπάρχει κανένας χρηματοδότης, ακόμα και στο εξωτερικό, που να θέλει να χρηματοδοτήσει μια τέτοια επένδυση. Άρα είναι προϋπόθεση αυτό που είπα πριν, το να μπούμε σε μια κατάσταση κανονικότητας, σε μια σταθερότητα, γιατί και τότε οι ευρωπαϊκές επενδυτικές τράπεζες
θα δώσουν λεφτά για να ξεκινήσει η μονάδα. Και αν ξεκινήσει η μονάδα, ξέρετε ότι πάνω από 200 επαγγέλματα του κατασκευαστικού τομέα θα μπορούν να βρουν την επόμενη κιόλας δουλειά. Έχουμε το θέμα του ΤΑΦ, του αγωγού του φυσικού αερίου που περνάει την περιοχή μας και αυτό μπορεί να δώσει μεγάλη ανάπτυξη και κυρίως στα οικοδομικά επαγγέλματα. Έχουμε τις μετεγκαταστάσεις των οικισμών, που και αυτό θα συμβάλλει στον τομέα των κατασκευαστικών εταιριών και είναι σημαντικές προτεραιότητες. Και μέσα από αυτά, νομίζω ότι σιγά σιγά σε ένα κράτος το οποίο θα έχει επανέλθει η εμπιστοσύνη, τότε θα δούμε ότι πολλοί μικροί επενδυτές, βιοτέχνες, αυτοαπασχολούμενοι, θα θέλουν να αξιοποιήσουν τα μετεστάζια, γιατί όπως ξέρετε, σήμερα στα σεντούκια και στα ντουβάρια και στα στρώματα υπάρχουν 60 δισεκατομμύρια ευρώ. Άλλα τόσα έχουν μπει στο εξωτερικό. Σε τέτοιες συνθήκες ομαλότητας και ενός αναπτυξιακού μοντέλου που θα μπει, νομίζω και είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί από αυτούς θα έρθουν να πιάσουν θέσεις. Θα έρθουν να βρουν τις ευκαιρίες και θα υπάρχουν ευκαιρίες στην Ελλάδα. Αν λοιπόν όλο αυτό δημιουργεί μια δυναμική που θα φέρει την ανάπτυξη. Από εκεί λοιπόν σιγά σιγά θα αρχίσουν και τα μέτρα, τα δύσκολα, τα δημοσιονομικά που αφορούν τις συντάξεις, που αφορούν τους μισθούς, να αρχίσουν σιγά σιγά να απαλύνονται. Άρα με λίγα λόγια, μόνο μια τέτοια αναπτυξιακή λογική με ένα σχέδιο θα μπορέσει να φέρει αποτέλεσμα. Και φυσικά για την περιοχή μας υπάρχουν και ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Έχουμε ένα χρηματοδοτικό εργαλείο που λέγεται τοπικός πόρος. Αυτός ο τοπικός πόρος δυστυχώς μέχρι τώρα, ενώ όταν προγραμματίζεται μιλάν για ενίσχυση της επιχειρηματικότητας, ενίσχυση των επιχειρήσεων, όταν γίνει το προλογιστικό έργο, βλέπουμε ότι τα χρήματα έχουν πάει σε σουφλάκια, έχουν πάει σε πολιτιστικές εκδηλώσεις, έχουν πάει σε διάφορες άσχετες δραστηριότητες, οι οποίες δεν δίνουν καμία απολύτως ανάπτυξη. Πρέπει λοιπόν κάποια στιγμή να συνοηθούμε και εδώ τοπικά. Να συνοηθούν οι φορείς μεταξύ τους, τα επιμελητήρια, οι δήμαρχοι, η περιφέρεια και να φτιάξουμε ένα αναπτυξιακό σχέδιο οργανωμένο, όλοι κοινά στον ίδιο στόχο, για να μπορέσουν να πιάσουν τόπο και τα χρήματα αυτά. Είναι 80 εκατομμύρια ευρώ για μια τριετία. Καταλαβαίνετε ότι αυτό το εργαλείο, αν αξιοποιηθεί σωστά, μπορεί να δώσει ανάπτυξη. Και βεβαίως η περιοχή μας έχει ένα τεράστιο πλεονέκτημα στον αγροδιατροφικό τομέα, όπως το είπα, ο οποίος εφόσον γίνει οργανωμένα και με τις προϋποθέσεις που ανέφερα πριν και με τα φορολογικά κίνητρα που ανέφερα, τότε και αυτό στο τομέα σιγά σιγά μπορεί να αναπτυχθεί. Αυτές θα είναι οι προτάσεις που εμείς θα καταθέσουμε ως ποτάμι, αυτές θα είναι οι προτάσεις που θα επιβάλλουμε στην κυβέρνηση που θα βγει αύριο μεθαύριο. Εμείς, εφόσον είναι διατεθειμένοι οι δύο μονομάχοι να καθίσουν σε ένα τραπέζι, να συνοηθούμε, θα τους βάλουμε κάτω και θα πούμε παιδιά 1, 2, 3. Και εμείς για να συμμετέχουμε σε μια τέτοια κυβέρνηση πρέπει να προχωρήσουν αυτά που ανέφερα πριν. Γιατί είναι η μοναδική προϋπόθεση για να πάμε μπροστά. Συγγνώμη να σας κούρασα, εγώ αυτά ήθελα να σας πω γενικά. Επίσης να πω λίγα για τα εκλογικά. Να ξέρετε ότι σε επόμενες μέρες, μήνα μόνο 2-3 μέρες, πιστεύω ότι είναι σημαντικό το ποτάμι να βγάλει βουλευτή στην περιοχή. Και εδώ να πούμε και κάτι άλλο. Το ποιος θα μας εκπροσωπεί αύριο μεθαύριο στη Βουλή είναι σημαντικό. Να αφήσουμε λίγο τους συναισθηματισμούς, να αφήσουμε λίγο στην άκρη τις σχέσεις μας, να αφήσουμε λίγο στην άκρη τις ιδεολογικές μας ρίζες ενδεχομένως και να κάτσουμε να βάλουμε τα ψηφοδέλτια που υπάρχουν. Δες την ανθρωπογεωγραφία, δες τους υποψηφίους, λίγο πολύ με τη λίστα, ξέρουμε ποιοι θα μας εκπροσωπήσουν αύριο στη Βουλή. Αν λοιπόν καθίσουμε και αξιολογήσουμε ακόμα και τα πρόσωπα, θα δούμε ότι άνθρωποι που εκφράζουν τους επιχειρηματίες, που εκφράζουν την ανάπτυξη, που εκφράζουν την ιδιωτική πρωτοβουλία, δεν υπάρχουν και πολλοί. Άρα λοιπόν και για αυτόν τον λόγο νομίζω ότι πρέπει να στηριχτεί το ποτάμι, γιατί με αυτόν τον τρόπο νομίζω ότι θα έχουμε έναν γνήσιο εκφραστή στη Βουλή για τα προβλήματα που τα ζούμε όλοι μαζί όλα αυτά τα χρόνια και δυστυχώς δεν φτάνουν ποτέ εκεί που πρέπει να φτάσουν. Εγώ θα ήθελα από όλους σας, καταρχήν τις ευχές σας, θα ήθελα τη στήριξή σας και νομίζω ότι αν όλοι που είμαστε εδώ πέρα πάρουμε και 2-3 τηλέφωνα, δώσουμε και 5-6 ψηφοδέλτια, νομίζω ότι θα έρθει το αποτέλεσμα και είμαστε πάρα πολύ κοντά στο να πετύχουμε το σκοπό μας. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Λοιπόν, αν θέλετε να συζητήσουμε και κάποια πράγματα, εγώ είμαι ανοιχτός να ακούσω και ερωτήσεις σας, να ακούσω και απόψεις. Θα ήθελα καταρχήν λίγο ησυχία λίγο, μιας και έχω τον φίλο, τον συνεργάτη, τον Παπαγιώργη, μια ευχή έτσι προσωπική,
Κάνω σε ευχηθώ καλή δύναμη. Όλα αυτά που λες πιστεύω για τον νομό αλλά και για τη χώρα μας είναι αυτός πρέπει να είναι ο στόχος. Τα άλλα όλα μπορούν να γίνονται αν δεν υπάρχει ανάπτυξη και δεν υπάρχει συμφωνία που θα γίνει άξιος, καλή δύναμη, να σε δούμε εκπρόσωπό μας βουλευτή αύριο στη νέα κυβέρνηση. Ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος άλλος να πει κάτι, να ρωτήσει, να εκφραστεί. Είμαστε ανοιχτοί έτσι και σε όλο τον κόσμο. Υπάρχει καμία ερώτηση? Κάποιον άκουσα? Θέλει κάποιος να πει κάτι? Τα πούμε όλα. Λοιπόν, εάν δεν έχουμε κάτι, εγώ να σας ευχαριστήσω. Σας εύχομαι καλή συνέχεια, καλή διασκέδαση. Τώρα, αν θέλουμε να δούμε και το μάτι, έχουμε και τηλεόραση, να δούμε και τον Ολυμπιακό. Έτσι, συνεχίζουμε εδώ πέρα, θα τα πούμε έτσι, εξηγείω και το κατάξουμε σωστά. Το ψητό.